Έπρεπε να δώσεις βήμα δόκιμα απ' έξω. Παρακαλώ να περιμένω λίγο εδώ έξω. Ευχαριστώ πολύ. Επόμενο. Αν! Παρουσιάστε. Αν! Επόμενο. Αν! Παραπόδα. Αν! Ημί. Ανάβαση. Ανάβαση. Αν! Παρουσιάστε. Αν! Λογακός πεζικού Αγροτήρης Ιωάννης. Υποκριτής. Σαν αυτό κύριε Υποδιευθυντά, ετοιμότητα για την ορκομοσία. Επόμενο. Αν! Παραπόδα. Αν! Καλυφθείτε.
Υπηρετήσε και δοξάσε την πατρίδα ημών. Ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Ακούσε Κύριον των Θεών ημών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημάς. Δεχόντουσον ημών ο Θεός, ο σωτήρ ημών, η εκ της πάντων των κράτων της γης, και τον ενθαλάσσι μακράν και ήλαιος και εννοήμην δέσποτες της αμαρτίας ημών και ελέησον ημάς. Ελεήμων δάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και σύνδοσα, αν δε Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα τιμήν και αεί, εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα και νύχια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δέσποτα εμείς ευλογησόν. Χριστός ο αληθινός Θεός του Πανεπιστημίου των Αδράκων και των αμών Αγίας Μητρός, δυνάμει τιμίου και των Πιουστονού, προστασίας των Αγίων των Αγίων, ηγεσία των Αγίων, Κύριε, φυλάτε εις πολλά δέσποτα, εις πολλά δέσποτα, εις πολλά Ορκοσία! Προσώ! Και! Λύνω ορκιζωμένο. Καλή φίλε. Παρουσιάστε! Η προσωπομοσιά! Υψώσατε τη δε...
Ορκίζομαι να μιλάω το πίστη στην πατρίδα, υπακοή στο Σύνταγμα, τους νόμους και τα ψηφίσματα του κράτους, υποταγή στους ανωτέρους μου, να εκτελώ πειθάνες αντιλογίας των διαταγάστων, να υπερασπίζω με πίστη και αφοσίωση μέχρι της τελευταίας δρανίδος του αίματός μου τα σημαίας, να μην τα σε εγκαταλείπω, μηδέν να αποχωρίζομαι ποτέ από αυτόν, φυλάττονται ακριβώς τους στρατιωτικούς νόμους, το εγγένει, ως πιστός και φιλότιμος στρατιώτης. Ante! Νες! Παραπά! Άλλη! Καλή! Δείτε! Ante! Νες! Ημί! Ανεβασέ! Ημερήσια διαταγή καινού 4 Φεβρουαρίου. Νεοσύλλακοι, πριν από λίγο, μπροστά στην πολεμική σημαία, τους σεβαστούς πατέρες της Εκκλησίας, της Πολιτείας των Όπλων Δυνάμεων, τους γονείς, τους συγγενείς και τους φίλους σας, δώσατε τον όρκο. Εισήλθατε έτσι και επίσημα στη μεγάλη στρατιωτική οικογένεια, της οποίας αποτελείται πολύτιμα μέλη και η οποία σας υποδέχεται και σας αγκαλιάζει με αγάπη. Αναλάβατε την ιερή υποχρέωση να είστε με πίστη και αφοσίωση, εάν αυτό απαιτηθεί, τα όσα και τα συνείς μας. Υπολείψεστε αποστολή να διαφυλάξετε το υπέροχο αγαθό, την ελευθερία. Η βασική σας εκτέλεση ξεκίνησε και θα ολοκληρωθεί μέχρι τις 25 Μαρτίου στο στρατό του Μάλμε, και αυτό αποτελεί για σας τιμή και πρέπει να σας γεμίσει με υπερηφάνεια, γιατί ο χώρος αυτός είναι συνδεδεμένος με σπουδαία ιστορικά γεγονότα που έκαναν την Παλικαριά και την Λεβεδιά. Μετά την βασική εκπαίδευση, όσοι από εσάς έχουν δέσει, θα συνεχίσουν την εκπαίδευσή τους στη μονάδα των ελληνικών δυνάμεων και οι υπόλοιποι σε άλλες μονάδες του στρατού ξηράς. Όπου και αν επιλέξετε να υπηρετήσετε, θα πρέπει να σας διακρίνει σοβαρότητα και ωριμότητα. Η τήρηση των διαταγών σας θα συμβάλλει στην προσπάθεια όλων να εκπαιδευτείτε με ασφάλεια για να γίνετε άριστοι μαχητές. Για να επιτευχθεί αυτό, απαιτείται επίσης άρια και σκληρή εκπαίδευση καθώς και ευσυνείδητη πειθαρχία. Για να ξεπεράσετε τις όλες τις δυσκολίες που θα πρέπει να σας διακρίνει το ψυχικό τέλος, η θέληση και να αγωνιστείτε για τα εθνικά ιδεώδη. Σφυριλατήστε τη θέση σας και δοθείτε σε ευγενή ανταγωνισμό για να γίνει ο ένας καλύτερος από τον άλλο. Να φανείτε εντάξει του ελληνικού λαού, αξιοποιώντας το έπακρο αυτά που μας διαθέτει η ελευθέρημά του, σεβόμενοι τον μόνιμο. Στην προσπάθειά σας αυτή θα βρείτε οδηγούς και συμπαραστάτες όλα τα στελέχη και τους στόχους, οι οποίοι θα σας περιβάλλουν με αμέριστη αγάπη. Τελειώντας, σας βεβαιώνω ότι της πολιτικής και στρατιωτικής ηγεσίας, των αξιωματικών και όλων των προστατευμένων μας συνοδεύουν σε κάθε σας βήμα. Με τη βεβαιότητα ότι θα τιμήσετε τον δρόμο σας και θα ανταποκρίνετε στις προσδοκίες μας, όλοι μας σας καλώ να μαθήσουμε. Ζήτω το έθνος! Ζήτω! Ζήτω ο στρατός! Ζήτω! Ζήτω η Ζήτω! Μπροστό, χέρι! Συνταγματάρχης Πεζικού, Μπυρκάκης Τηλιανός, διοικητής. Ημί, ανέβασε! Σύντομος χαιρετισμός από εκπρόσωπο του Αρχηγού και του Γενικού Επιστρατού, υποδιευθυντή της Διευθύνσης Ειδικών Δυνάμεων, ταξίαρχο κ. Λαμπράκο Γεώργιο.
Σεβασμιότατε κοινωνία του χρόνου, κύριε Αντινομάρχα Χανίων, σεβαστοί πατέρες, κύριοι εκπρόσωποι των λοιπόν, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί αξιωματικοί γεωπλήτες, νέοι στρατιώτες. Σαν εκπρόσωπος του Γενικού Επιτελείου Στρατού, μεταφέρω καταρχήν θερμούς χαιρετισμούς του κυρίου Αρχηγού προς όλους τους παρισταμένους και ιδιαίτερα στους νεοσύλλεκτους στρατιώτες και τη διαβεβαίωσή του ότι κύριο μέλημα της στρατιωτικής ηγεσίας είναι η υγεία, η ασφάλεια των στρατευμένων και η ομαλή ένταξή τους στη στρατιωτική ζωή. Νεοσύλλεκτοι στρατιώτες. Από αρκετά των χρόνων, οι Έλληνες νέοι, εντασσόμενοι στις τάξεις του στρατού, έδινε μορφή την κορυφαία προς την πατρίδα υπόσχεση για την τήρηση των νόμων και την μέχρι σε σκάτων υπεράσπιση της. Ο όρκος σας αυτός, συνεπώς, δεν αποτελεί μόνο ειδική δέσμευση προς την πατρίδα, αλλά και άλλο δεσμό με όσους υπερασπίστηκαν μαχόμενοι τις αξίες του ελληνισμού κατά την τρισχελική ιστορική πορεία του. Η κατάταξή σας στις τάξεις του ελληνικού στρατού αποτελεί μια συνταγματική υποχρέωση, αλλά οι ευσυνείδητοι και ελεύθεροι πολίτες, όπως είστε και εσείς, τη θεωρούν ύψιστη τιμή, διότι τους δίνει τη δυνατότητα να υπερασπιστούν το σημαντικότερο του ανθρώπου, δηλαδή την ελευθερία του. Για την επέδοση του αισθήματος ασφάλειας που αποτελεί απαραίτητη προϋπόθεση προόδου και ευημερίας, το Γενικό Επιτελείο καταβάλει κάθε δυνατή προσπάθεια για τη διατήρηση ευποπόλεμου στρατού. Βασικό παράγοντα της μαχητικής μας ισχύως αποτελεί το προσωπικό, για το οποίο το Γενικό Επιτελείο Στρατού επιδεικνύει ιδιαίτερη μέρημνα τόσο για την εκπαίδευση όσο και τη διαβίωση. Να είστε βέβαιοι ότι στο πλαίσιο αυτό θα αποτελείτε το κέντρο ενδιαφέρον των σωματικών και των διοικητών σας, οι οποίοι σε εσάς προσβλέπουν για την εκτέλεση της αποστολής των χρόνων τους. Οι γονείς των νεοπαρουσιαστέντων στρατιωτών έχουν απόλυτη εμπιστοσύνη στη στρατιωτική ηγεσία και διαβεβαιώ ότι οι διοικητές του αυτού του νεοσύλλεκτοι θα ενδιαφέρονται για τα προβλήματά τους όπως και οι πραγματικοί γονείς. Μπορείτε να απευθύνεστε προσωπικά, τηλεφωνικά ή έγγραφα στον διοικητή σας που είναι ο πλέον αρμόδιος όλων. Να έχετε εμπιστοσύνη και να τον ενημερώσετε και να συνεργαστείτε μαζί του για οποιοδήποτε θέμα απασχολεί εσάς ή σας. Επιθυμούμε αυτή την επικοινωνία ώστε να γνωρίσουμε καλύτερα τα παιδιά σας και να τα διοικήσουμε σωστά, επιλύοντας ταυτόχρονα κάθε τους πρόβλημα έγκαιρα και αποτελεσματικά. Στρατιώτες, κληθήκατε να προσφέρετε τις πολύτιμες υπηρεσίες σας στην πατρίδα και να συμβάλλετε στην προάσπιση της ελευθερίας και της ανεξαρτησίας. Δείξτε ενδιαφέρον και υπευθυνότητα. Φανείτε δυνατοί σε όποια δυσκολία προκύψει. Τηρείτε με ευλάβεια τον όρκο που προλίγου δώσατε και να αποφευθείτε με ζήλο στη λήψη που αποτελεί η υπηρεσία στην πατρίδα. Σας εύχομαι καλή στρατιωτική θητεία. Αποχώρηση επισήμων. Μπροστό, χέρι. Εκού. Αν. Παρουσιάστε. Αν. Παραπόδα. Αν. Ημί. Άλβασε. Πέρασε της πολύ μικρή δεξίωση. Εντάξει, πατέρα. Είσαι περίπτωση, δεν διάκρισε, ο ένας τρέχει. Είναι μαλάκι και καλά. Έλα.
που τους έκανε το... Thank you.